Με να παίξει λιγότερο εκεί, μέσα στην Παναγιώτη. Έτσι ο Λουκάς. Ένα παίχτη. Λουκ. Τέλος ο Λουκ. Πίσω ο Λουκά τώρα. Αμυντική ισορροπία δεν υπάρχει Λουκά τώρα. Μέση. Ανεβείτε. Εσύ πάει το ίδιο. Δεν θέλω μεγάλη. Το πλάι να παίξω και συχάσω. Με Λουκά. Πάμε Μάρια, πάμε αγόρι μου. Μπράβο, πάμε. Απέναντι ο Μιχάλης είναι μόνος του. Μόνος του ο Μιχάλης. Μπράβο, Άση. Μην αφήνεις τον παίκτη συνέχεια. Έτσι αγόρι μου. Πάμε εδώ, πάμε εδώ. Να πάρεις μπάλα. Έτσι, μπράβο. Πάμε Θανάση. Μπράβο Θανάση, μπράβο αγόρι μου. Μπράβο Γιώργο, πάμε Μάρια. Μπράβο Πλάγιο. Βγαίνω εγώ στην μπάλα πρώτος. Έτσι, δεν έχουμε βγει ποτέ στην μπάλα πρώτη. Ποτέ δεν έχουμε βγει στην μπάλα πρώτη. Μιχαλιού, την μπάλα, το κεφάλι, Πάμε. Όχι το χέρι. Την πρώτη πάσα θέλω να μου μαρκάρεις Παναγιώτη. Βλέπετε, μην πηγαίνεις κοντά του, βλέπε μόνο που είναι η μπάλα. Μάρκαρε την πρώτη παλιά. Τώρα πας επάνω, έτσι. Πάρε του μπάλα, παίζε. Λεωνέκτη, πάμε. Θανάση, Θανάση. Ανέβα Λουκά, Λουκά. Έτσι. Ανέβα πάνω Δημητράκη εδώ. Παίζε με πάνω. Ήρεμα. Κεφάλι. Γιατί γυρίζεις παράλληλη μπάλα. Όχι, θέλω να... Δες το τέρμα. Γιατί ρε Παναγιώτη, κάνε το απευθείας, γιατί φοβάσαι. Κάνε το απευθείας σου λέω. Περάστε, καθίστε όσοι δεν παίζουν καφέ. Κάνε το απευθείας σου λέω. Εδώ θα κάνεις μόνο αυτή που φοβήθηκες το σωστ. Κάνε το, δυνατά. Έλα. Έλα να πάρεις μπάλα, κάνε πρώτος κίνηση. Νίκος, το κέντρο. Έφυγες. Έλα. Πέσε με Λουκά πίσω. Πήγε μέσα τώρα Παναγιώτη. Μπράβο Μάρε, πάμε. Μπράβο Μάρε, μπράβο αγόρι μου, έτσι μπράβο.